Καλημέρα. Τι κάνετε? Κοντά μας όπως κάθε μήνα που μας έρχεται από την Κύπρο είναι ο κύριος Παναγιώτης Δρακόπουλος, ο οποίος είναι ειδικός εφαρμογών διαιτητικής, πρόεδρος και σύμβουλος της διατροφικής ζώνης. Καλώς ήρθατε, κύριε Δρακόπουλε. Καλώς σε βρίσκω. Να μιλήσουμε για τη διατροφική ζώνη, όλα αυτά που πρέπει να γνωρίζετε για την διατροφική ζώνη και να μας παίρνετε εμάς και μας θέτετε τις ερωτήσεις σας και τις απορίες σας. Εδώ είναι ο κύριος Δρακόπουλος, τον έχουμε και σήμερα να μας βοηθήσει για να απαντήσουμε σε όλους εσάς. Για να εξηγήσουμε λίγο, να μας περιγράψετε λίγο τι συμβαίνει με την παχυσαρκία στην Ελλάδα. Τι συμβαίνει με την παχυσαρκία στην Ελλάδα? Η Ελλάδα έπρεπε να είναι όλοι, έπρεπε να είναι αδύνατη. Αλλά είναι πρωταθλήτρια παχυσαρκία στην Ευρώπη. Και τα κριτικόπουλα 13 έως 17 ετών είναι τα πρώτα παιδιά στην παχυσαρκία στην Ευρώπη. Οι ενήλικες στην Ελλάδα είναι πρωταθλητές παχυσαρκίας, ενώ η παιδική παχυσαρκία στην Ελλάδα είναι δεύτερη μετά την Ιταλία. Γιατί ακούω πολλές φορές και λένε, κοίταξε να δεις, οι Ιταλοί τρώνε μακαρόνια, τρώνε όλο το άμυλο και είναι αδύνατοι. Ναι. Λάθος. Είναι πρώτη στην παιδική παχυσαρκία στην Ευρώπη. Αυτό είναι αλήθεια. Μια πολύ κακή πρωτιά. Έτσι, μπράβο. Ενώ η Ελλάδα είναι πρώτη, και θα εξηγήσουμε μετά γιατί οι Έλληνες είναι πρώτοι στην παχυσαρκία στην Ευρώπη. Μάλιστα. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση έχει γίνει ποτέ έρευνα σε σχέση με αυτό? Επειδή το 50,1% της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι παχυσαρκή, αναγκάστηκε η ίδια η Ευρωπαϊκή Ένωση με τους 29 εταίρους της να κάνει έρευνα για την παχυσαρκία. Και τι έδειξε αυτή η έρευνα? Η έρευνα ξεκίνησε το 2005, δεν υπόθηκε στην Ελλάδα γιατί δεν έβγαλε πρώτη τη μεσογειακή διατροφή. Και αφού δεν την έβγαλε πρώτη, μπήκε κάτω από το τραπέζι η έρευνα αυτή. 2005 με 2010 ονομάστηκε η έρευνα αυτή Διογένης και έδειξε ποια διατροφή θα πρέπει να κάνουν οι Ευρωπαίοι πολίτες για να θεραπεύσουν την νόσο της παχυσαρκίας. Ακούστηκε πουθενά αυτό? Δεν ακούστηκε πουθενά αυτό. Ξέρεις γιατί δεν ακούστηκε? Διότι είπανε πρέπει να τρως 25% πρωτεΐνη, 32 με 33% λιπαρά και 40 με 43% υδατάνθρακες. Κάτι που δεν ευσταθεί με τη μεσογειακή διατροφή. Οπότε λοιπόν δεν ακούστηκε. Έκανε έρευνα η Ευρωπαϊκή Ένωση. Αν το ανακοινώνανε, δίνανε οδηγίες, σήμερα οι Έλληνες ήταν αδύνατοι. Αλλά δεν το κάνανε ποτέ. Αυτό που θα συζητήσουμε σήμερα είναι η δίαιτα, η διατροφή που ακολουθούν οι αστέρες του Hollywood. Ναι. Γιατί αποφασίσατε να το συζητήσουμε αυτό? Γιατί ποιοι άνθρωποι στον πλανήτη μας δεν θέλουν να είναι ποτέ παχύσαρκοι, δεν θέλουν ποτέ να αρρωσταίνουν, δεν θέλουν ποτέ να γερνούν και μονίμως να είναι λαμπεροί? Ποιοι είναι αυτοί? Οι στάρ του Hollywood. Γιατί αν συμβεί κάτι από αυτά και χάσουν τη λάμψη τους, τέλειωσε και η καριέρα τους. Αυτό είναι αλήθεια. Έτσι δεν είναι? Εδώ έχω λοιπόν, για να ξεκινήσω, το βιβλίο «Η Ωμέγα Ερεξιόν» που κυκλοφορεί στα ελληνικά. Τι είναι αυτό? Είναι βιβλίο της διατροφικής ζώνης που λέει οτιδήποτε θέλουμε να μάθουμε για τα ω3. Αυτό ήθελα να πω, για τα ω3. Για τα ω3, για τα ω3 λιπαρά. Ό,τι καλύτερο υπάρχει στην υγεία μας. Ο ιδρυτής λοιπόν, ο οποίος το κυκλοφόρησε αυτό το βιβλίο στην Αμερική, γράφει μέσα ότι είμαι ο πρώτος που θα παραδεχθεί ότι η δύναμη του Hollywood έπεισε πολλούς να ακολουθήσουν το διατροφικό πρόγραμμα. Βλέποντας εικόνες κοψών διασημοτήτων του Hollywood σε περιοδικά να λένε ότι έχασα βάρος και ομόρφιναν όταν μπήκα στη διατροφική ζώνη. Στο Hollywood, αν δεν φαίνεσαι ωραίος, δεν παραμένεις ωραίος, τότε δεν μπορείς να είσαι στη διασημότητα. Γι' αυτό η πιο δημοφιλής λέξη στο Hollywood είναι διατροφική ζώνη. Μάλιστα. Έτσι. Αυτό το βιβλίο κυκλοφορεί στα ελληνικά. Κυκλοφορεί στην Ελλάδα, που μπορεί να ψάξουν να το βρούνε. Πολύ ωραία. Να πάρουμε μία γραμμή και να συνεχίσουμε για να δούμε και το βίντεο που έχουμε σε σχέση με αυτό το θέμα. Καλημέρα σας. Ναι, καλησπέρα σας. Γεια σας. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Ευχαριστούμε πολύ, σας ακούμε. Να ρωτήσω κάτι τον κύριο Δρακόπουλο. Έχω ακούσει πάρα πολλά για τη διατροφική ζώνη και θα ήθελα να μου πει, έχω τη μητέρα μου η οποία είναι διαβητική και παίρνει 4 χάπια την ημέρα. Αν έκανε τη διατροφική ζώνη θα είχε κάποια βελτίωση, διότι τώρα είμαστε στη φάση που θα πρέπει να προχωρήσουμε στην ινσουλίνη. Μάλιστα. Θα μπορούσε να τη βοηθήσει η διατροφική ζώνη? Μάλιστα. Είναι κάποιο θέμα, επειδή
και στην Κύπρο και στην Ελλάδα έχουμε επιδημία διαβήτη. Ναι. Από ό,τι ξέρω, στην Κύπρο ο διαβήτης τρέχει με 10,5%, ενώ στην Ευρωπαϊκή Ένωση τρέχει μόνο με 8,5%. Το ίδιο συμβαίνει και στην Ελλάδα. Είχα προγραμματίσει να κάνω την επόμενη εκπομπή μου για το διαβήτη. Αλλά, με δύο λέξεις, όταν κάνει διατροφική ζώνη θα ρυθμιστεί 100% και δεν θα χρειαστεί να μπει στην ινσουλίνη. Γιατί? Διότι οι οδηγίες του Ζόσλιν, που είναι η καλύτερη κλινική για διαβητικούς στον πλανήτη και είναι το ερευνητικό κέντρο του Πανεπιστημίου Χάρβαρντ για υπέρβαρους, παχύσαρκους, αυτούς που, που πάνε για να αναπτύξουν διαβήτη τύπου 2 και όσοι έχουν διαβήτη τύπου 2, δίνει τις οδηγίες και λέει 40% υδατάνθρακες, 30% προϊόν και 30% λίπος, δηλαδή διατροφική ζώνη. Όσες έρευνες έχει κάνει το Χάρβαρντ, έχει δείξει μόνο ότι η διατροφική ζώνη ρυθμίζει το διαβήτη. Μάλιστα. Φαντάζομαι σε κάποιο τηλέφωνο που θα δούμε στην οθόνη μας θα μπορούμε να επικοινωνήσουμε μαζί σας. Βεβαίως. Δρακόπουλε, εντάξει, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Πάμε να προλογίσουμε το βίντεο, να δούμε τι ακριβώς θα δούμε σε αυτό το βίντεο. Αυτό το βίντεο το έδειξε ένα μεγάλο κανάλι στην Ελλάδα. Ωραία. Και ξαφνικά το βρήκα και το πήρα, έτσι, και δείχνει ότι οι αστέρες του Hollywood τι διατροφή κάνουν. Να το δούμε. Για πάμε να δούμε το βίντεο. It's the middle of the night, and a van is making suspicious deliveries to some of the poshest residences in Manhattan. The driver drops off a black bag with a phony name on the label. Then he picks up an identical bag which is empty. Okay. What's going down here? And who was the recipient of the mystery bag? This is a real big celebrity, but I can't tell you who it is. Looks like a high-class drug operation. But this is actually one of the latest secrets of how the rich and famous stay young. The contents of the bags are gourmet meals, nutritionally balanced and made to order. Comes in the middle of the night with a little black cooler bag, which is ice-packed and it's air-sealed. It's fresh with your food. 3 gourmet meals, 2 delicious snacks. Welcome to the Zone Diet, the trendiest way for health-conscious celebrities to eat. The company offering the service is Zone Perfect Fresh Food Delivery of Long Island, New York. Its founder, Ed Pizzana. We have quite a few celebrities, a lot of them that we can't actually name because they prefer their anonymity. Anonymity over food? If you think celebrities have everything handed to them on a silver platter, well, you're not far off. But we did find one star who owns up to being his own dieter, former Baywatch beauty Angelica Bridges. And when Angelica worked on Baywatch, maintaining a perfect body was part of her contract. That's where the Zone comes into play. You can get it at 5 o'clock in the morning, so you have your food right there. Before you leave for work, there's no excuse. It's more than convenient. It's a lifesaver. That's why Bridges isn't the only celebrity who swears by the Zone. Bernadette Peters has supposedly not missed a meal in a year. She's, religiously on it, as well as Matt Dillon and Cyndi Lauper. We have what we call our lifers. They never miss a day. They're doing it day in and day out. A Daily Zone diet consists of 30% protein, 30% fat, and 40% carbs. Every star is different, and in the world of deluxe dieting, one size definitely does not fit all. Someone will actually come to your home. They do a fat testing, they just see how much your body fat is, as well as your weight, and then they ask you a series of questions. They want to see how physically active you are, because that has an impact on how many meals a day you need. Someone like an athlete like Michael Jordan or, these Olympic athletes, and they're going to need maybe 6 or 7 meals a day. What's the cross street on that? 70th Street. All drop-offs are made under cloak of darkness, which celebrities in particular like. They usually go under a pseudonym of some sort so that people, I guess, in my organization don't know, and possibly other people from the outside. Hard to believe anyone would be this obsessed about their diet. But the service is done so well in New York, it's expanding into other cities, including LA, the capital of celebrity weight loss.
Among their Hollywood clients are Brad Pitt, Winona Ryder, and Cindy Crawford. The bigger the name, the greater the demand for a tiny waistline. There is so much pressure on celebrities and on public figures to look a certain way. You have to stay in shape. You have to look good. One bad picture, and it's in the press the next day. Wow, did you see her at that premiere? God, she was looking really bad. God, did you see how much weight she's gained? But at the same time, everyone expects staying fit to at least appear effortless. So any stars who need help maintaining their perfect image try to keep their secret diets a secret. Μάλιστα. Τώρα, η διατροφική ζώνη την έχουμε παρουσιάσει ως μία από τις καλύτερες μεθόδους χάσιμου βάρους. Ναι. Εκτός από αυτό, βοηθάει και σε κάποια άλλα προβλήματα. Ναι. Για να πάρουμε βάρος, Ναι. ή για να αναπτύξουμε κάποια ασθένεια, δεν την κολλήσαμε από κάπου. Δηλαδή το έγινα διαβητικός, την κόλλησα από κάπου το διαβήτη. Έγινα καρδιοπαθής, κόλλησα από κάπου την καρδιοπάθεια. Όχι. Έχουμε λοιπόν την τροφή μας, η οποία κάνει τοξικό λίπος. Το τοξικό λίπος κάνει φλεγμονές κρυφές και μη, και οι φλεγμονές αυτές ενεργοποιούν κάποια γονίδια, φλεγμονώδη γονίδια. Ο καθένας από εμάς γεννήθηκε με ιδιαίτερα γονίδια. Εγώ γεννήθηκα με το γονίδι της παχυσαρκίας, εσύ γεννήθηκες με το γονίδι της καρδιοπάθειας, ο άλλος γεννήθηκε με το γονίδι του διαβήτη. Άρα λοιπόν, οτιδήποτε είναι για την παχυσαρκία είναι για όλες τις ασθένειες. Το τοξικό λίπος ευθύνεται για την ενεργοποίηση των γονιδίων που με αυτά έχουμε γεννηθεί. Μάλιστα. Πριν πάμε στο βίντεο, Ναι. για να δούμε μία μαρτυρία για πρόβλημα υγείας, να πάρουμε την επόμενη γραμμή. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Ναι. Γεια σας. Δεν σας ακούω όμως. Καλά. Τι να κάνω. Δεν μας ακούτε άκουσα τώρα. την κοπέλα όμως καλύτερα. Ορίστε. Προλίγου άκουσα την κοπέλα, καλύτερα την άκουγα. Ναι. Ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Δρακόπουλο. Σας ακούμε. Για το γιο μου είχε πάθει ένα ατύχημα το 1994 και μετά από τότε έχουμε κάποια προβλήματα. Μια θα παχύνει, μια θα δυνατήσει ή δεν θα φάει επειδή πάχυνε, έχει λίγο έτσι στην κοιλιά. Στις σκέψεις αυτή η μέθοδο κάνει καλό, επειδή παίρνει και μια φαρμακευτική αγωγή. Ναι, να σας απαντήσω. Το ότι έγινε παχύσαρκος ο γιος σας δεν φταίει αυτός. Αλλά τα γονίδια του. Μα δεν τρώει καλά, τρώει ψωμιά. Αυτό τρώει, θέλω να πω. Με τη τη διατροφή που κάνει ενεργοποιεί εντός εισαγωγικών τα κακά του γονίδια. Και αυτά ευθύνονται για την παχυσαρκία του. Ναι, να σας πω. Ερχόμενος σε μένα, τι κάνω. Παχής. Ναι. Πριν το ατύχημα δεν υπήρξε παχής. Ναι. Ναι, ήτανε μαζί. Αυτό. Ναι. Δεν παίζει ρόλο. Το πότε θα ενεργοποιήσουμε τα γονίδια μας δεν παίζει ρόλο. Άλλος θα ενεργοποιεί τα γονίδια του στα 20 του χρόνια, άλλος στα 30, άλλος στα 40. Δηλαδή αυτά είναι τα αρχαίγωνα γονίδια και με αυτά γεννηθήκαμε. Ναι, ξέρω. Το πότε θα τα ενεργοποιήσουμε δεν παίζει ρόλο σε ποια ηλικία και τι θα συμβεί για να ενεργοποιηθούν. Μάλιστα. Άρα λοιπόν, ερχόμενος σε μένα και τακτοποιώντας εγώ τη διατροφή του, θα απενεργοποιήσουμε αυτά τα γονίδια που ήδη έχει ενεργοποιήσει και έτσι λοιπόν θα δυνατήσει. Και στις σκέψεις μετράει αυτή η μέθοδο? Βεβαίως, βεβαίως. Παντού μετράει. Παντού μετράει. Στο όλο μας τον οργανισμό. Γιατί είχε χτυπήσει το κεφάλι τότε. Ναι, ναι. Σε όλα βοηθάει αυτή η μέθοδος. Σε όλα βοηθάει. Ναι, ναι. Εντάξει. Θα πάρω το τηλέφωνο και θα σας καλέσω. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Πάμε στην επόμενη γραμμή. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας, με ακούτε? Όχι πολύ καλά. Αν μπορείτε λίγο πιο δυνατά να μιλήσετε. Ναι, με ακούτε? Ναι. Με τον γιατρό θα ήθελα να μιλήσω. Πάρτε τον. Ναι, ναι. Δεν είμαι γιατρός, ειδικός φαρμακοδιαιτητικής και σύμβουλος διατροφικής ζώνης. Εντάξει, κύριε Δρακόπουλε. Απλώς σας παρακολουθώ από την εκπομπή της κυρίας Μαρίας και εντάξει, δεν ήξερα. Και εγώ θα ήθελα να πω ότι ενώ ήμουν αδύνατη, τώρα βέβαια δεν ξέρω για το θέμα της εμεινόπαυσης, έχω πάρει τα κιλά στην κοιλιά. Ναι.
Ναι. Σαν ένα πρίξιμο, ίσως επειδή έχω και όσους θηροειδή, δεν καταλαβαίνω γιατί. Ενώ τρώω κανονικά όπως έτρωγα. Ναι. Όλα αυτά συμβάλλουν, αλλά η παχυσαρκία είναι γονιδιακή. Όποιος σας έχει πει το αντίθετο, ή στην τηλεόραση που ακούγονται τόσα πολλά πράγματα για την παχυσαρκία, είναι όλα ψέματα και λάθος. Είναι γονιδιακή η παχυσαρκία. Και όλες μας οι ασθένειες είναι γονιδιακές. Η κρυφή φλεγμονή ενεργοποιεί τα γονίδια μας. Και η κρυφή φλεγμονή λέει ποια ασθένεια θα γίνει χρόνια. Το καταλάβατε? Δηλαδή, όταν θεραπεύσουμε αυτή την κρυφή φλεγμονή με τη διατροφική ζώνη, τότε λοιπόν απενεργοποιούμε τα γονίδια που σας κάνουν παχύσαρκους ή καρδιοπαθείς. Η φλεγμονή αυτή με τι, που σας έχω ακούσει και λέτε με το ω3 το αποσταγμένο? Βεβαίως. Είναι ένα αντιφλεγμονώδες συστατικό που βοηθάει τον οργανισμό να θεραπεύσει αυτές τις φλεγμονές. Φυσικά η βάση είναι η διατροφή. Η διατροφή. Το ω3 και οι πολυφενόλες είναι μετά. Μάλιστα. Ευχαριστώ πολύ, γιατρέ. Και εμείς ευχαριστούμε πολύ. Να δούμε το βίντεο με τη μαρτυρία για το πρόβλημα υγείας. Για να δούμε. Ξέρεις ότι είναι εδώ η μαμά σου, βεβαίως. Λοιπόν, ας την υποδεχτούμε. Μας πρόδωσε η Ντίνα. Η μαμά της Αφροδίτης είναι εδώ, η κυρία Μαρούλα. Κυρία Μαρούλα, τι κάνετε? Καλωσορίσατε. Δεν μπορώ να σηκωθώ, έχω εδώ τα σωληνάκια μου. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε. Και να χαίρεστε και την κόρη σας, όλες σας τις κόρες, όλα σας τα παιδιά. Λοιπόν, μια καταπληκτική μαμά, πολύ στυλάτη όντως. Και ήρθατε από πού ήρθατε? Ήρθα από χθες Παραλίμνη. Δεν ήμουνα εδώ κοντά. Λοιπόν, εντάξει, υπάρχει και μια σχετική φόρτιση άμα βρίσκεται κανείς στην τηλεόραση για πρώτη φορά. Για πρώτη φορά παρουσιάζεστε. Με θυμάστε που ξανήρθαμε στο Δρακόπουλο. Μάλιστα. Λοιπόν, έχετε αλλάξει τα μαλλιά σας? Το χρώμα. Σας πηγαίνει πάρα πολύ. Είμαι η πρώτη πελάτησα του κυρίου Δρακόπουλου. Πήγατε καλά? Μια χαρά είμαι. Είχατε ένα πρόβλημα υγείας? Ναι. Τι πρόβλημα υγείας είχατε? Κάθε μέρα ήμουν άρρωστη. Ναι. Έπαθα κατάθλιψη. Ναι. Ήμουνα όλη μέρα στο κρεβάτι. Ούτε να φάω ήθελα, ούτε να μιλήσω ήθελα, ούτε να βγω έξω ήθελα. Τέλος πάντων. Τώρα πέρασε? Όλα. Κάνατε και την διατροφή της την κάνω. Και την κάνετε ακόμα? Με σήμερα λέω για πώς άντεξα, ας πούμε. Αλλά έφτασα να πίνω τα 16 χάπια που έπινα και αρρώστησα μετά. Ποια χάπια? Έπινα 16 χάπια. Για την κατάθλιψη. Για να ανταπεξέλθω από όλα για τα κατάθλιψη προβλήματα. που μου λέτε αυτό. Και κατάθλιψη και πώς να σας πω, ηρεμιστικά, για να κοιμάμαι, από όλα. Έφτασα στα 16 χάπια την ημέρα. Καλά. Αν δεν πήγαινα στον κύριο Δρακόπουλο, εγώ θα ήμουν πεθαμένη. Χαίρομαι πάρα πολύ που το λέτε, γιατί η διατροφική ζώνη πραγματικά την στηρίζω και εγώ και έχω δει πολλά καλά. Αλλιώς είναι όμως να το λένε άνθρωποι, τώρα είστε καλά. Τώρα, πόσα χρόνια έχει που πει, από το 2001? Δεν θυμάμαι. Ούτε με γρίπη δεν αρρώστησα. Ούτε με γρίπη. Ξέρεις ότι είναι... Μάλιστα. Λοιπόν, η κυρία Χατζηρακλέους, τότε δεν είχα πάει καθόλου στην Κύπρο εγώ. 2001 με πήρε τηλέφωνο και μου λέει: έχω πρόβλημα, τι να κάνω? Της λέω: επειδή παίρνεις 16 φάρμακα την ημέρα, πρέπει να έρθεις να μείνεις στην Αθήνα για ένα χρονικό διάστημα για να δω τι μπορώ να κάνω. Και ήρθε και έμεινε στην Αθήνα για ένα τετράμινο. Και μετά πήγε πίσω στην Κύπρο. Και εδώ είναι το 2010 που βγήκε και τα είπε. Πολύ σπαστική κυρία. Και έχει την όψη υγιούς ανθρώπου. Έτσι μπορεί. Πάμε να πάρουμε μία γραμμή. Καλημέρα σας. Ναι, εγώ μιλάω. Εσείς. Καλή σας μέρα. Γεια σας. Καλή εβδομάδα. Και σε εσάς το ίδιο. Μαράκι, να σου ευχηθώ και πάλι καλή επιτυχία για την καινούργια σου επαγγελματική. Ευχαριστώ πολύ, σας ευχαριστώ. Άνοδο και επιτυχία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εύχομαι να σε έχει ο Θεός καλά και να παραμείνεις έτσι, γιατί είμαι σίγουρη ότι στο δρόμο σου βρέθηκαν πολλά καλάμια, αλλά δεν τα ανέβηκες. Μπράβο σου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και κρατάω τις ευχές σας. Να είσαι καλά, κοριτσάκι μου. Να είσαι καλά και πάντα τέτοια, πάντα επιτυχίες. Να είστε καλά. Μάγδα με λένε. Καλημέρα, κύριε Δρακόπουλε. Καλημέρα. Θα ήθελα να σας ζητήσω μια συμβουλή. Είναι η κόρη μου 40 ετών και
και έχει τοπικό πάχος. Σε αυτό υπάρχει κάποια λύση, περισσότερο από τη μέση και κάτω, δηλαδή στους γλουτούς, στα πόδια, στις γάμπες. Ναι, αυτό είναι το ωραίο με τη διατροφική ζώνη. Για να χάσουμε το βάρος μας, τι νομίζετε ότι κάνουμε? Φυσάμε το λίπος από μέσα μας και φεύγει? Όχι. Με την σωστή διατροφή ενεργοποιούμε τον οργανισμό μας να χρησιμοποιήσει το δικό του σωματικό λίπος για ενέργεια. Άμα λοιπόν μπορέσουμε και το κάνουμε αυτό, τότε φυσικά οπουδήποτε έχει αρκετό λίπος, αυτό θα φύγει, θα στηρικνωθεί. Καταλάβατε? Ναι. Αυτό κάνει η διατροφική ζώνη. Ενεργοποιεί τον οργανισμό να χρησιμοποιήσει το λίπος του για ενέργεια. Να μεταβολήσει το λίπος του για ενέργεια. Ναι. Θέλετε να πείτε ότι αν κατάλαβα σωστά, με τη σωστή διατροφή ενεργοποιείται ο οργανισμός και χάνει λίπος από εκεί που το έχει περισσότερο. Έτσι, μπράβο, από εκεί που δεν το χρειάζεται. Μπράβο, ναι. Κάποια στιγμή, δεν ξέρω τώρα, όσον αφορά για τηλέφωνο δικό σας, μπορώ να σας βρω έχετε κάποιο site να... Τα γράφουμε, ναι, τα γράφουμε κατά διαστήματα. Ωραία, πολύ ωραία. Μπράβο, θα κρατήσω σημειώσεις εδώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, καλή εβδομάδα και καλή επιτυχία, Μαράκη. Ευχαριστώ πολύ, σας φιλώ πολύ πολύ, ευχαριστώ για τις καλά, ευχές σας. Κλείνοντας, να πούμε λίγο για το ω3, γιατί αναφερθήκατε στα ω3, στο εχθιέλαιο, και αν όλα τα ω3 είναι το ίδιο καλά. Και πού πρέπει να είμαστε προσεκτικοί όταν το αγοράζουμε. Έτσι. Υπάρχουν διάφοροι κανόνες όσον αφορά τα ω3, πώς θα μπορέσουμε να δούμε αν είναι καλά. Πρώτον, να έχουν αναγνώριση από το κράτος που κυκλοφορούν. Δηλαδή, επάνω πρέπει να γράφει ότι είναι αναγνωρισμένα και έχουν έγκριση από το ΝΕΟΦ όσον αφορά την Ελλάδα ή από το οποιοδήποτε υπουργείο σε οποιοδήποτε κράτος. Πρώτον αυτό. Δεύτερον αυτό. Οποιοδήποτε ω3 και να πάρουμε, θα πρέπει να βάλουμε σε ένα ποτηράκι αυτή την ποσότητα, να το βάλουμε στην κατάπληξη και να το βγάλουμε μετά από 5 ώρες. Παίρνοντας μια οντογλυφίδα και χτυπώντας το ω3, πρέπει να είναι ακριβώς όπως το βάλαμε. Εάν έχει οτιδήποτε και δεν μπορεί η οντογλυφίδα να περάσει μέσα, τότε να το πετάξουμε, δεν κάνει για μας. Ναι. Βεβαίως, έξω, δεν κάνει για μας. Άρα πάει να πει ότι έχει μέσα τα δηλητήρια διοξίνες, PCBs της θάλασσας που αυτά παγώνουν. Μάλιστα. Εντάξει. Έχουμε κάποιες φωτογραφίες, μου λένε. Ναι, έχουμε φωτογραφίες στο Star του Hollywood. Ωραία. Όχι, εδώ το Star του Hollywood. Αυτός είναι το ρεκόρ Guinness παχυσαρκίας που έχει χάσει 360 κιλά μέσα σε 6 χρόνια. Μάλιστα. Ο Μάνουελ Ουρίμπι. Εδώ είναι ο Ντίνο Καρνέζης, ο άνθρωπος ο οποίος έτρεξε σε 52 μέρες 52 μαραθώνιους. 52 μέρες, 41.500 μέτρα έτρεξε. Κάνω διατροφική ζώνη. Εδώ είναι ο Ολυμπιονίκης ο Καρλ Λούις. Κάνει διατροφική ζώνη. Εδώ είναι η Βαλεντίνα Βεζάλη, η Ολυμπιονίκης της Ξυφασκίας, παρακαλώ. Κάνει διατροφική ζώνη και στην επόμενη φωτογραφία, η ίδια είναι εδώ. Είμαστε μαζί στη Ρώμη γιατί είναι η Ιταλίδα και είμαστε μαζί στη φωτογραφία. Για να δείξουμε πράγματι ότι εδώ είναι η Ολυμπιονίκης, η Αμερικανίδα, που έχει κερδίσει 8 χρυσά μετάλλια στην κολύμβηση Ντάρα Τόρες. Μάλιστα. Κάνει διατροφική ζώνη. Και τώρα αυτή τη στιγμή κάνει modeling. Ντέμι Μουρ. Αυτή είναι αντιπροσωπευτική στη διατροφική ζώνη. Μαντόνα. Σίντι Λόπερ. Τζέσικα Σίμψον. Μάλιστα. Μάθιου Πέρι, και αυτός πολύ γνωστός. Τσάρλι Σιν. Εδώ έγινε διαγωνισμός και τον κέρδισε Τζένιφερ Άνιστον για το καλύτερο σώμα. Σάντρα Μπούλοκ. Γουινόνα Ράιντερ. Όλοι αυτοί κάνουν διατροφική ζώνη στην Αμερική. Μάλιστα. Μάλιστα. Είναι πολύ διαδεδομένοι λοιπόν στο Hollywood. Σάρα Τζέσικα Πάρκερ. Όλοι αυτοί. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Ό,τι θέλετε να μάθετε και να δείτε και φωτογραφίες και περισσότερες πληροφορίες, www.zone.com.gr και 2-10-69-21-7-23. Ο κύριος Δρακόπουλος για αυτή την εβδομάδα είναι εδώ. Μετά πάλι θα φύγει για την Κύπρο και πάλι όταν ξανάρχεται τον έχουμε πάλι εδώ. Έτσι γίνεται κάθε μήνα.
Χάρηκα πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ και σας φιλώ.